Γεια σας παιδιά. Σήμερα με την ξαδέρφη μου τη Σοφιαλένα θα ανοίξουμε αυτά εδώ πέρα τα σακουλάκια τύχης. Όποιοι δεν με ξέρουν, είμαι η Μαλαματένια και πάμε να τα ανοίξουμε. Να τα ανοίξω κι εγώ. Προφανώς. Έλα, άνοιξε. Το σκίζουμε. Το πάνω. Άνοιξε. Χριστέ μου. Επίσης αυτά τα σακουλάκια είναι το κανάλιο και εμείς θα φτιάξουμε. Έτυχα τον εαυτό μου. Κι εγώ τα δικά μου. Κάτσε. Είναι μαλακό. Όντως. Άλλο. Ένα βραχιολάκι. Ναι. Το γράφει τα ονόματά μας. Και εγώ θα το φορέσω. Εγώ θα το βάλω πάνω εδώ. Wait, μου είναι λίγο μικρό. Μου είναι λίγο μικρό το βραχιόλι. Να το πώς είναι. Ωραία ιδέα. Και εγώ θα το βάλω. Εγώ να είμαι. Ωραία είμαι. Καλύτερα και εγώ το έκανα. Αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε σε ένα άλλο. Δεν έχει μάτια. Παιδιά, δεν έχει μάτια. Bye.